Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγαθωτούς θάμνους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπέντο Ξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε και εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπεν και της Χόλι. Η σημερινή περιπέτεια ξεκινάει στο μικρό κάστρο. Το μαγικό ραβδί της Χόλι. Ωραία μέρα για λίγη εξάσκηση με το μαγικό ραβδί. Μανταντάδα μας κοινιά, ήθελα να πάω να παίξω με τον Μπεν. Πριγκίπισσα Χόλι, κάποιες ώρες θα παίζεις με τα ξωτικά και κάποιες θα εξασκήσεις το ραβδί σου. Σε παρακαλώ, Νταντά. Σου υπόσχομαι ότι θα εξασκηθώ αργότερα. Πολύ καλά. Αλλά να γυρίσεις... Ευχαριστώ, Νταντά. Γεια! Α! Πού είναι ο Μπεν? Μπεν! Δεν πειράζει. Θα μπορέσω να εξασκηθώ στο μαγικό μου ραβδί μέχρι να έρθει. Μαγικό ραβδί. Τι να κάνουμε σήμερα? Ναι! Ας φτιάξουμε ένα ωραίο καπέλο. Άμπρα καπελάμπρα. Ωραίο καπέλο. Οχ! Αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Και είναι και τεράστιο. Αντίο, άσχημο καπέλο. Γεια σου, Χόλι. Γεια σου, Μπεν. Κάνω εξάσκηση στα μαγικά μου. Θέλεις να σου δείξω? Καλά. Στάσου εντελώς ακίνητος. Θα σου φτιάξω ένα καινούριο καπέλο. Άμπρα καπελάμπρα. Μαγικό καπέλο στο Μπεν. Αχ! Μπεν, εκεί μέσα είσαι? Όχ, μα αυτό είναι άδειο. Μεταμόρφωσα τον ίδιο τον Μπεν σε καπέλο. Πω, τι μεγάλο καπέλο. Αυτός Νταντάδα μας κοινιά είναι ο Μπεν. Τον μεταμόρφωσα κατά λάθος σε καπέλο. Πριγκίπισσα Χόλι, γι' αυτό σου λέω ότι πρέπει να εξασκήσεις τα μαγικά σου. Αυτό ακριβώς έκανα, Νταντά, αλλά όλα πήγαν στραβά και ανάποδα. Θα κούνησες το ραβδί σου προς όλες τις κατευθύνσεις. Προσπάθησα να το πάω μόνο δεξιά, αλλά αυτό το ραβδί δεν είναι καθόλου καλό. Γεια, Στάσου. Μια καλή νεράιδα ποτέ δεν κατηγορεί το ραβδί της. Εντάξει, Νταντά. Σκέφτομαι να αφήσω τον Μπεν έτσι για να σου γίνει μάθημα. Σε παρακαλώ, φέρ τον Μπεν πίσω. Δεν του αρέσει καθόλου που έγινε καπέλο. Εντάξει. Κοίτα να μαθαίνεις. Ding dong, Μπεν. Καπέλο, γίνε ο Μπεν. Μα τι συνέβη? Κάτι δεν πήγε πολύ καλά. Αλλά η Νταντάδα μας χινιά σε έσωσε. Σε ευχαριστώ πολύ, Νταντά. Παρακαλώ, Μπεν. Και, Χόλι, την επόμενη φορά να κουνάς το ραβδί σου απαλά. Εντάξει, Νταντά. Συγγνώμη, Μπεν. Φοβήθηκες? Εγώ είμαι εξωτικό. Τα εξωτικά δεν φοβούνται ποτέ. Ωραία. Τότε να κάνω άλλη μια προσπάθεια. Ίσως αργότερα. Τα λέμε. Γεια σου, Μπεν. Πριγκίπισσα Χόλι, μήπως έχεις ξεχάσει κάτι? Το ραβδί σου, πού είναι? Ωχ, δεν νομίζω ότι το έχω. Δεν το έχασες, σωστά? Α, ξέρω, το άφησα στο λιβάδι. Thank you.
φταίει ότι άφησε το ραβδί μου εδώ. Εξαφανίστηκε! Γεια σου, Πολύ! Γεια σου, Μπεν! Τι έπαθες! Έχασα το ραβδί μου. Δεν θα μπορώ να κάνω μαγικά πια. Αυτό δεν είναι πάντα κακό. Δεν είναι αστείο. Δεν πρόκειται ποτέ να βρω το ραβδί μου και έτσι θα είμαι λυπημένη για πάντα. Μη στεναχωριέσαι, Χόλι. Θα βρω εγώ το μαγικό σου ραβδί. Πώς? Τα ξωτικά είναι πολύ καλά στο να βρίσκουν πράγματα και εγώ είμαι εξωτικό. Ευχαριστώ, Μπεν. Όμως αν βρω το μαγικό ραβδί σου, θέλω να μου υποσχεθείς ότι δεν θα με ξανακάνεις καπέλο. Σου το υπόσχομαι. Όμως, Μπεν, πώς θα μπορέσεις να βρεις το ραβδί μου? Έχω ένα πολύ απλό σχέδιο. Oh, τι καλά! Πρώτα, προσπάθησε να θυμηθείς που άφησες το ραβδί σου. Στο δωμάτιό σου ή μήπως... Εκεί! Εκεί άφησα το ραβδί μου. Ποιο είναι το επόμενο βήμα του σχεδίου σου? Αυτό ήταν το σχέδιο. Ήξερα ότι δεν θα το βρίσκαμε ποτέ. Α, κοίτα! Ο Γκαστόν η Πασχαλίτσα! Μπορεί να μας βοηθήσει! Γεια σου, Γκαστόν! Θα μας βοηθήσεις να βρούμε το μαγικό ραβδί τη σχόλη! Πριν ήταν εδώ και τώρα πια δεν είναι! Ο Γκαστόν έχει πολύ καλή όσφρηση! Αμέσως θα βρει το μαγικό σου ραβδί! Είναι έξυπνος ο Γκαστόν! Τώρα γιατί σταμάτησε ο Γκαστόν? Γιατί κοιτάζει ψηλά στον ουρανό. Θα πρέπει εκεί πέρα να πήγε το μαγικό σου ραβδί. Πώς? Μπορεί το ραβδί σου να πετάξει? Το ραβδί μου είναι μαγικό, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να πετάξει. Πάντως είναι κάπου εκεί πάνω. Μακάρι να μπορούσε να μας μιλήσει και να μας πει πού είναι. Αυτό είναι εύκολο. Το μαγικό μου ραβδί δεν μπορεί να μιλήσει, αλλά μπορεί να βγάζει ήχους σαν κουδουνίστρα. Ωραία! Μπορείς να το φωνάξεις. Εντάξει. Μαγικό ραβδί! Μαγικό ραβδί! Να το μαγικό ραβδί μου! Έρχεται από εκεί ψηλά! Είναι ένα κοράκι! Και έχει το μαγικό μου ραβδί! Στα κοράκια αρέσουν τα αστραφτερά πράγματα! Όμως είναι πολύ ψηλά! Και μου έχουν απαγορεύσει να πετάω τόσο ψηλά! Κανένα πρόβλημα! Θα σκαρφαλώσω εγώ! Πρόσεχε, Μπεν! Μην ανησυχείς, Χόλι! Τα ξωτικά είναι δεινοί αναρχητές και εγώ είμαι ξωτικό! Καλό μου κοράκι, θα μας δώσεις πίσω το μαγικό ραβδί, σε παρακαλώ! Τυχεροί ήμασταν! Μπράβο, Μπεν! Ξεγέλασες το κοράκι και άνοιξε το στόμα του! Εγώ ποτέ δεν θα μπορούσα να το σκεφτώ αυτό! Ναι! Τα ξωτικά τα καταφέρνουν στις πονηριές! Πάμε να φύγουμε πριν το κολάκι σκαρώσει την επόμενη κίνησή του. Εντάξει. Γρήγορα, Γκαστόν! Γρήγορα! Πιο γρήγορα! Νταντά! Ο Μπεν βρήκε το μαγικό μου ραβδί. Αυτό είναι πολύ καλό. Εσύ όμως δεν θα έπρεπε να το έχεις χάσει. Ναι, νταντάδα μας κοινιά. Και τώρα, Μπεν, πρέπει να σε ευχαριστήσουμε που βρήκες το ραβδί της Χόλι. Μα δεν έκανα τίποτα. Κι όμως πρέπει να σε ανταμείψουμε. Έμαθα ότι θέλεις ένα μαγικό καπέλο. Ναι, με αυτόν τον τρόπο θα ευχαριστήσω τον Μπεν. Όχι, σας παρακαλώ, δεν χρειάζεται. Στάσου ακίνητος, Μπεν. Τώρα, Χόλι, κοιμάτισε το ραβδί σου απαλά. Εντάξει, νταντάδα μας κοινιά. Άμπρα καπελάμπρα, μαγικό καπέλο στον Μπεν. Πω πω, αυτό πέτυχε. Όλα είναι θέμα σωστού χειρισμού. Και είναι ένα ωραίο καουμπόικο καπέλο. Μπεν, σε ευχαριστώ που βρήκες το ραβδί μου.
Με συγχωρείς που αμφισβήτησα το σχέδιό σου. Και εμένα με συγχωρείς που αμφισβήτησα τα μαγικά σου κόλπα. Όχι, όχι. Το μαγικό καπέλο έκανε όλο το Μπεν μπλε. Πώς σας φαίνομαι? Νομίζω ότι το παλιό σου καπέλο σου πάει καλύτερα. Συμφωνώ. Άμπρα καπελάμπρα. Χαίρομαι που ξαναφοράω το δικό μου καπέλο. Κι εγώ χαίρομαι που σε ξαναβρήκα, μαγικό ραβδί. Δεν θα σε χάσω ποτέ ξανά.